μαθητών και εκμάσει το λεντίο ο ήν διεσωσμένος. Ήτα βάλει είδωρ εις τον ητήρα και ήρξα τον ηχτή τους πόδας των μαθητών και εκμάσει το λεντίο ο ήν διεσωσμένος. Νύχτη τους πόδας των μαθητών και εκμάσει το λεντίο ο ήν διεσωσμένος. Έρχεται ούν προς Σίμωνα Πέτρο και λέγει αυτό εκείνος. Κύριε, σύ μου νύπτεις τους πόδας. Απεκρίθη ο Ιησούς και είπεν αυτό. Ο εγώ ποιώ, σύ μου κοίδας άρτη, γλώσσι δε με τα ταύτα. Λέγει αυτό ο Πέτρος. Ού μη νύψεις τους πόδας μου εις τον αιώνα. Λέγει αυτό Ιησούς. Εάν μην ύψωσε, ουκ έχεις μέρος με τενού. Λέγει αυτό ο Πέτρος. Κύριε, μη τους πόδας μου μόνον, αλλά και τα σχήρας και την κεφαλή. Λέγει αυτό Ιησούς. Ο λελουμένος ου χρειαν έχει ή τους πόδας νύψαστε, αλλά έστι καθαρός όλος. Εμείς καθαροί εστε, αλουχοί πάντες. Ειδικά τον παραδιδόντα αυτόν, δια τούτο είπεν ουχοί πάντες καθαροί εστε. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκεί